Θα γίνετε νύφη? Τότε έχω ένα πλάνο για εσάς, το οποίο βέβαια θα εξατομικευτεί ανάλογα με τις ανάγκες του δικού σας δέρματος και το χρόνο που απομένει μέχρι το γάμο. Όλα θα ξεκινήσουν νωρίς. 6 με 12 μήνες πριν θα επισκεφτείτε τον δερματολόγο σας, ο οποίος είναι πιο ειδικός να δει τι τύπο δέρματος έχετε, τι ανάγκες έχει το δέρμα σας, να προγραμματίσει τις απαιτούμενες θεραπείες και φυσικά να ορίσει τη skin care routine στο σπίτι. Είναι νωρίς? Αν έχετε προβλήματα όπως ακμή, ροδόκρου, ουλές, κοιλίδες, πανάδες, χαλάρωση, δεν είναι καθόλου νωρίς, γιατί χρειάζεται χρόνος για να διορθωθούν αυτά τα προβλήματα και να επανέλθει το δέρμα σας σε μια κατάσταση αντιπροσωπευτική για το γάμο. Τώρα είναι η κατάλληλη περίοδος για να ξεκινήσουμε με βαθύ καθαρισμό προσώπου και θεραπείες όπως fractional laser, microneedling και πιο βαθιά peeling. 3 με 6 μήνες πριν το γάμο είναι η κατάλληλη περίοδος για να κάνετε ενέσιμες θεραπείες. Ιαλουρονικό, αν απαιτείτε, βιοδιαγέρτες, skin boosters, θεραπείες δηλαδή που βοηθάνε στην παραγωγή κολαγόνου, στη βελτίωση της ποιότητας του δέρματος και της φρυγιλότητα. 2 με 3 μήνες πριν το γάμο είναι η κατάλληλη περίοδος για να ρυθμίσουμε τη skin care routine με πιο ήπια προϊόντα, καθαριστικά, ήπια, ενυδάτωση και φυσικά τη ηλιακή προστασία. Ήπιες θεραπείες, πάντοτε μεσοθεραπείες για λάμψη με βιταμίνη C ή Dermapen, είναι η περίοδος που μπορεί να επαναληφθούν σε αυτό το χρονικό διάστημα. Ένα μήνα πριν το γάμο πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει την αποτρίχωση με λέιζερ. Επιτρέπεται να κάνουμε ήπια θεραπεία όπως υδροδερμοαπόξεση, ήπια peeling για λάμψη, ηλίανση, ενυδάτωση, καταπραγματικές θεραπείες και είναι και η στιγμή, αν κάποιος επιθυμεί, για να μην έχουμε την ύφη θυμωμένη, αλλά φρέσκη και ξεκούραστη, να κάνει και μια θεραπεία με βοτουλινική τοξίνη, το γνωστό Botox. Μια εβδομάδα πριν το γάμο αποφεύγουμε να χρησιμοποιήσουμε προϊόντα ή θεραπείες που δεν έχουν δοκιμαστεί για τυχόν αποφυγή τυχόν αλλεργιών και μπορούμε να κάνουμε μόνο ενυδατικές θεραπείες ή λάμψεις χωρίς downtime. 1-2 μέρες πριν το γάμο ξεχάσετε τα πάντα. Ύπνο, ξεκούραση, ενυδάτωση, αποφυγή κατάχρησης αλκοόλ, καθόλου αλάτι, ώστε να μην έχουμε κατακράτηση και ειδήματα. Σε όλο αυτό το ταξίδι δεν ξεχνάμε να φροντίσουμε το ντεκολτέ, τους ώμους, την πλάτη, τα χέρια και φυσικά και τα μαλλιά μας. Υπάρχουν ειδικές θεραπείες ενυδάτωσης, αντιγύρανσης, λάμψης όλων αυτών των σημείων. Και μην ξεχνάτε, το όμορφο δέρμα θέλει συνέπεια. Δεν γίνονται θαύματα.